σας παιδιά, τι κάνετε, πως είστε? Και σήμερα θα παίξουμε αγκάριο ξανά. Χτυπήσαμε τα 12 likes όπως είπαμε στο προηγούμενο βίντεο. Και να σας ευχαριστήσω γιατί έχουμε πάει 93 προβολές σε μία μέρα. Να φτάσουμε τις 100 προβολές αν γίνεται στο άλλο βίντεο και αυτό να πάει viral όπως εκείνο. Γιατί αυτό είναι το viral στο δικό μου κανάλι. Και σήμερα λέω να τρεχαλντέρουμε τη ζωή μας. Οπότε ας αρχίσουμε το game. Λοιπόν, γιατί είμαι τόσο μεγάλο? Κάτσε, W. Ναι, ας μπούμε σε μια ομάδα, έτσι. Δεν φαντάζομαι να είναι κακό. Δεν είναι κακό το να μπούμε σε μια ομάδα. Πειράζει, δεν πειράζει καθόλου. Όπα. Δεν πειράζει καθόλου, σωστά. Όχι. Ο τυπάς είναι πολύ καλός. Πρέπει να φύγουμε. Οκ, fair enough, δηλαδή. Ξέρετε, ναι. Επειδή δεν αντέχουμε τις διαφημίσεις άλλο. Πού είναι? Λοιπόν, θα λέμε σε ένα λεπτάκι. Οπότε είμαστε έτοιμοι. Οπότε λογικά τώρα το δώσαμε το 1 ευρώ. Δεν ξέρω τι έγινε. Πάμε να δούμε. Epic. Fair enough. Οκ. Και 40. Ναι, οκ. Δεν τρελάθηκα κιόλας. Έχουμε 1940 gold. Δώσαμε 1 ευρώ και το έδωσα μόνο και μόνο γιατί βαριέμαι τις διαφημίσεις. Δεν μ' αρέσει να έχω διαφημίσεις, αλήθεια. Οι διαφημίσεις μου σπάνε τα νεύρα. VIP. Per week. 8 ευρώ τη βδομάδα. Όποιος το παίρνει αυτό κάπου έξω στον κόσμο είναι χάζο, αλήθεια τώρα. Οπότε ναι, θέλω να δω κάτι. Δεν μου βγάζει με τίποτα. Οπότε πάμε να παίξουμε, παιδιά. Oh my god. Nawar. Σας ευχαριστώ πολύ που καταφέραμε και φτάσαμε επιτέλους. Χαίρομαι που φτάσαμε τα 12 likes στο βίντεο, γιατί από την αρχή που το ανέβασα σκέφτομαι ότι πλέον το αγαπημένο παιχνίδι είναι το αγκάριο και θέλω να κάνω κι άλλο βίντεο αγκάριο. Οπότε ήθελα πάρα πολύ να φτάσουμε τα 12 like. Όχι. Δεν θέλω να χάσω έτσι. Νάμπρα. Να. Τον έχουμε. Το έχουμε. Σε έχω. Όχι. Δεν τα καταφέραμε, παιδιά. Οπότε ας το πούμε, για να κάνω κι άλλο βίντεο αγκάριο, θέλω να φτάσουμε πάλι τα 12 like. Όποτε φτάσουμε τα 12 like θα έρχεται βίντεο αγκάριο. Και επειδή έχω τα μόνα παιχνίδια που έχουν το αγκάριο και το Stumble, guys, γράφτε μου και ένα άλλο παιχνίδι στα σχόλια να παίξω, που να γίνεται από mobile και να είναι οριζόντια η κάμερα, έτσι όπως είναι αυτό. Και ναι, αυτό δεν ξέρω. Πατήστε το like και comment, το χρειάζομαι. Τελευταίες μέρες, αν το έχετε δει, κάνω πάρα πολύ. Oh my god. Πολύ σκόπος έχω κάνει πάρα πολύ κόπο για να φτάσουμε τα 2k subs και δεν παίρνω καθόλου subs καθημερινά. Οπότε ναι, πατήστε και το subscribe. Και ναι, δεν έχω κάτι άλλο να πω, μπρο μου. Επίσης θέλω να πω ότι κοίταγα τα παλιά μου βίντεο που έχω κάνει πριν 1,5 χρόνο, εκείνα που λένε παίζω με τη μητέρα μου, πάρτε ένα κτλ. Ξέρετε τώρα, όσοι είστε παλιοί. Και κοιτάω τη φωνή μου
Η φωνή μου τώρα είναι λες και μιλάει ένας άνθρωπος 40 χρονών. Με θυμάται! Με θυμάται ότι πας, με θυμάται. Yay. Χαίρομαι. Εγώ τον βοήθησα αυτόν. Από εδώ, από εδώ, από εδώ, από εδώ, από εδώ, από εδώ. Εύχομαι να μην πεθάνει. Δεν μίλαγα γιατί έχω αγχωθεί λίγο. Ναι. Τι θα γίνει τώρα? Όχι, έκτος, έβδομος. Δεν μ' αρέσει αυτό. Τέταρτος. Αυτό μ' αρέσει. Δέκατος. Να... Όχι. That's not. Ονάνα Ουνβαράν. Έχω κολλήσει στο 2023. Oh my god. Και ξέρετε πόσο κουραστικό είναι να κάνεις κάθε μέρα βίντεο? Στα αλήθεια ξέρετε πόσο κουραστικό είναι να ξυπνάς το πρωί, τώρα που είναι καλοκαίρι, να πηγαίνεις στη θάλασσα και μετά να γυρνάς σπίτι σου και να είσαι σε φάση πρέπει να κάτσω να κάνω βίντεο γιατί το έχω πει. Δεν είναι ωραίο, αλλά το κάνω για εσάς γιατί μου αρέσει πάρα πολύ το YouTube και ναι, αυτό δεν ξέρω, οπότε βοηθήστε με να κάνω και εγώ το όνειρό μου, γιατί το όνειρό μου είναι το YouTube. Η αλήθεια είναι ότι τον ξεφτύλισα. Κάτσε. Και αυτόν τον ξεφτύλισα. Πάμε λίγο. Οπότε εδώ να μπρο. Οπότε δεν ξέρω, λογικά σε αυτό το βίντεο θα μιλήσω για το όνειρό μου, υποθέτω. Ωραία. Εντάξει. Το βιντεάκι αυτό δεν έχω θέμα πόσο θα είναι, δηλαδή είναι το αγαπημένο μου Εντάξει, κάτσε να φύγω μπρο, να μην σκοτώσω κιόλας. Ωραίος. Ναι! Τι έκανα! Είμαι προ! No, I'm not gonna help you, you nigga. Ναι ρε φίλε, είμαι θεός. Ωραίος, έλα, τάισέ με. Ωραίος, έλα. Μπράβο. Ναι. Οπότε ναι, κοιτάξτε, θα σας πω κάτι. Εμένα δεν μου αρέσει το TikTok. Καθόλου. Μισώ το TikTok. Αυτή είναι η αλήθεια. Και για όλα αυτά τα παιδιά που κάνουν TikTok, έχω να πω ότι δεν είστε κανονικοί. Αλήθεια. Δεν... Τι έχω κάνει ο τρελός.
Oh my god. Oh my. Oh my. Nah. This ain't happening, bro. Ain't no way. Ain't no way. Ain't no way. Φίλε. Να, bro. Αυτό δεν γίνεται αυτή τη στιγμή. Είναι ψέμα. Είναι ψέμα. Έλα. Το sub του Gamer Dimis είναι πρώτο, bro. Let's go. Έλα. Φάει. Είπαμε, τσίλαρε. Τι έχω κάνει ο τρελός. Περίμενε. Oh my god, δεν έχω λόγια. Δεν γίνεται να χάσουμε έτσι. Έλα, βοήθα. Ναι. Ωραία, γίνε, σ' αφήνω, έλα. Μπρο, δεν θα τελειώσει. Ωραίος. Έτσι. Πόσο μεγάλος είναι! Bro, this ain't real. Oh hell no. Ναι, δεν έχω λόγια, bro. Νομίζω ξέρουμε τι θα κάνουμε. Ξέρουμε όλοι τι θα κάνουμε. Δεν μ' αρέσει αυτό. Τάισε με γρήγορα. Είναι AFK. Είναι AFK. Έκανα βλακεία, παιδιά. Ναι, φάτον. Σε παρακαλώ. Ναι, πάμε λίγο. Είμαστε πρώτοι ξανά. Θα πεθάνω. Οπότε bro. Oh no. Εγώ την έκανα την βλακεία. actually.
σκότωσέ με, δεν έχω θέμα, κάτσε να φύγω. Όχι, έχει γίνει... Ναι, χάσαμε έτσι. Ωραία, ναι. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και ένα subscribe και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. See ya!